πέτρινα, πρώτη βόλτα. Έχει 15 μέρες βρέχει συνεχόμενα, κοιτάξτε ό,τι γίνεται από νερό. Πρώτη μέρα είναι μετά από 15 μέρες. Εδώ με το Σάμπονο από μέρα μπροστά. Πιο μπροστά τον Ντέφτερ. Πιο μπροστά ο Αξά και ο Μίλιο Αντών. Ο Δήμος ο Μίλιος ο Φλόγας έχει δένει. Πω τι γίνεται ρε. Με γονάζει μας. Ελένη Νάπιος με κάνει χάλια. Και τον έχουμε σπίτι λες γιατί είναι τόσο δεδομένο με τον Καμάτο. Τον βλέπει. Έλα. Η πουστόπετρα που με έκοψε. Τρώω εδώ. Ναι, το έχεις κρύο. Ανέβω πάνω, τον νερό. Ωραία. Άμπα. Να τους πάλι Ελένη, να τους πάλι. Να τους πάλι Ελένη, βλέπεις τους να κάνει χάλια τα ρούχα. Ωραία, έλα. Αυτό δεν το περνάω με τίποτα. Ποιο? Αυτό εδώ μπροστά. Δεν το μπορώ με. Ας το φύγει. Όπα. Περίμενε, Σάκη, κάθομαι εγώ. Ένα λεπτό. Κάτσε να μου σκοτώσεις. Περίμενε. Ωραίο.
Κουμπάρο, τον ρίξω κάτω. Καλησπέρα. Έρθει κύκλος κάτω πατάει. Τον ρίξω κάτω κουμπάρε. Κάτω να σε ρίξω. Ρε κλωτσιά ρε. Τι συμβήσε, κουράστηκε. Ωραίος. Αυτό είναι, αυτό, να το εύκολο. Είναι στην εύκολο, ωραίος. Δεύτερα Αλάνη, έλα ωραίος ο δεύτερ. Αυτό είναι δεύτερ, ένα μπράβο. Ωραίος. Το μοντάκι μου. Ο Αξά. Πω, αξαπατημένος έρθε. Χορεύει. Κούνα το γοργόνα, κούνα το. Δεν γίνεται, χωρίς φόρο δεν βγαίνει. Άρα κατεβείτε. Πάνε φόρα, κάψανε τώρα εκεί το έλεγε σταθμό, δεν μπορεί να το δώσει. Κουμπαρός, κουμπαρούδης. Εδώ το βλέπεις. Όχι, ο δεύτερο. Λάθος, δεύτερο. Έμεινε, έρχεται. Έτσι πως τα κόβουν τα πράγματα. Θα κάνουμε αρκετή ώρα να το βγάλουμε αυτό το κομμάτι. Μίλιον, για να δούμε Μίλιον, έρθει ζωηρός έρθει το Μίλιον. Για να δούμε τον κουμπαρό. Ζωηρός. Έλα, το βγάλε, έλα λίγο ακόμα του μείνε, έλα. Θέλω άρμα. Ωραίο το κουμπάρι. Απαλά λέει, απαλά. Πώς σου φάνηκε, κάνουμε μια δήλωση, πώς σου φάνηκε. Κουμπάρε, αυτά τα κομμάτια θέλουν να τα ανεβαίνεις με 200 στροφές. Α, έτσι Δεν θέλει έτσι, Να γράφεις εκεί, να βιδώνεσαι και να πηγαίνεις. Α, έτσι θέλει. Μπράβο. Για την κλωτσιά που έφαγες, τι έχεις να πεις μέσα εκεί πριν. Καρατέκα, σαν μπράβο. Έτσι έπρεπε, καλά. Έτσι πρέπει, τέλος. Έμεινε, εδώ δεν έχει έτσι. Εδώ στον άλλο σου τούρο έμεινε, σε έκοψε τον από πίσω, θα φας κλωτσιά να πέσεις. Δεν έχει εδώ πέρα. Έλα να σε βοηθήσω. Στις τσουκνίδες. Στην τσουκνίδα να πέσεις εκεί, τσουκνίδα, γκρεμός, βράχια, ό,τι είναι. Θα παίζεις μέσα με κλωτσιά. Δεν μπορεί έτσι, δεν μπορεί να ανέβουν. Δεν μπορούν να ανέβουν, όχι. Ακούστε εδώ. Εγώ κάνω πρόβλεψη πως από εδώ θα φύγουμε αργά το απόγευμα. Το βράδυ πρόβλεψη? Το βράδυ πρόβλεψη 2-0. 2-0. Και τώρα, Κωνσταντέλια Σαμάτα. Και Σαμάτα θα βάλει. Να το ξέρεις. Εγώ Μιχαηλίδη λέω. Μιχαηλίδης όχι ρε, Σαμάτα. Σαμάτα. Α, ζωηρός, Εδώ
είμαστε. Εδώ. Καλά εσύ, σβήσε. Εντάξει. Δεν πειράζει. Περίμενε να βοηθήσω. Άμα έχεις άπλα ρε Δήμο. Θα με έβγαλε κοινό δεν το γάμι. Τραβά το πόδι. Ωραίος. Εδώ δείτε τι κάνουμε, εδώ δείτε. Όχι ρε μαλάκα. Έκοψα λυσίδα, δεν σε έβγαλε κενό. Και είπες ρε μαλάκα, σήμερα δεν έχω αλλάξει αλυσίδα, γρανάζια. Παιδιά, εγώ λέω καλύτερα πάμε να κάνουμε τον κύκλο. Καλύτερα να κάνουμε τον κύκλο φίλε. Είναι hard αυτό. Και πάμε να ανέβουν τον άλλο σαν άνθρωποι. Όχι ρε πούστη. Τσακαλέ μου. Έτσι δεν μπορεί να ανέβει. Μια ταχύτητα πάνω. Τρίτη. Μια ταχύτητα πάνω. Δεν μπορεί να ανέβεις έτσι το κομμάτι. Δεν ανεβαίνει τίποτα. Μπρο. Έξω! Καλύτερα γυρίστε. Έξω ένα ανημότα. Να πάμε από το γύρο. Είναι πολύ hard. Με κόπηκε αλυσίδα ρε μαλάκα. Εμένα. Τελικά κουμπάρι τι είπα. Είπα που εδώ θα φύγουμε απόγευμα. Κόπηκε από τον Αξά η αλυσίδα. Δεν είπα εγώ ότι θα φύγουμε απόγευμα κουμπάρε. Τώρα. Άλλη φορά εμένα δεν με ακούς. Εμένα δεν ακούς. Κατάλαβες. Τώρα πάμε κάτω να ντυθούμε να πάμε να τους τραβήξουμε. Πάντως μπράβο ρε μάγκες, εγώ δεν περίμενα να είστε τόσο καλοί. Με τα ξερά έτσι όπως μπήκατε. Ναι. Τι έγινε ρε κουμπάρε. Φουρνάρης. Ωραίος. Όρθιος πάλι είναι. Κουμπάρος. Εδώ οι πέτρες. Κοίταξε, άμα το πας εδώ. Όχι να ανεβαίνω, να με βρίσκεις στο ένα τέτοιο εδώ πέρα. Άμα το πας εδώ που ήταν ο Δήμος, σε δίνει όθηση για να πάρεις φόρα.
πέταξα. Άρχισε λίγο το πετάκι, γι' αυτό δεν είναι. Το στρώνεις. Άντε πάμε, πάμε. Δευτέρα. Ναι. Πάμε. Από εδώ πάει. Εκεί είναι απότομο, δεν μπορεί να βγει. Δεν μπορεί να βγει. Εκτός άμα ενώνεται πουθενά. Πας πλάκι συναντήσει από εκεί το ανέβασμα που είπες κάτω του Ντάλαν που λέγανε πούμε από εδώ. Μπορεί να βγαίνει εκεί στις πλάκες. Μπορεί εκεί, αλλά είναι απότομο εκεί.